της η Ανάσταση ζωή και η μακαρή ανάπαυσης πάντων ημών, των υπέρ της πίστης και της πατρίδος ημών, ευκλαιός αγωνισαμένων και ηρωικός πεσόντων, πατέρων και αδελφών ημών, Χριστέ ο Θεός ημών, εσύ την δόξα να πέμπουμε, συν το ανάρχου σου Πατρίμ, Παναγίου και αγαθό και ζωπιό σου πνεύμα την νύχια και εις τους αιώνας των αιώνων. Τότε τρομοκρατούσε το λαό ότι αν ξεσηκωθεί κατά του Σουλτάνου, των ντόπιων συνεργατών και της Ιεράς Συμμαχίας θα καταστραφεί. Τώρα του λένε ότι θα ζήσει το χάος αν συγκρουστεί με την αστική εξουσία, την Ενωμένη Ευρώπη, αν δεν δεχθεί τις αλυσίδες και την εξαθλίωση που του φέρνουν οι υπερασπιστές του καπιταλισμού. Η πραγματικότητα όμως είναι ότι οι θυσίες του αγώνα του λαού για το δίκαιο του είναι ασύγκριτα λιγότερες από τα δεινά τις συμφορές που του φέρνει η υποταγή και η ημερολατρεία. Μια μέρα όμως, όπως η σημερινή, η κυρίαρχη τάξη με την εξουσία της αποκρύπτει σκόπιμα τον χαρακτήρα της Επανάστασης του 1821. Είναι καιρός να κάνουμε τη δική μας επανάσταση. Επανάσταση σε όλα τα επίπεδα. Επανάσταση ενάντια σε όλα όσα μας βασανίζουν και μας φοβίζουν. Οι Έλληνες το 1821 αγωνίστηκαν γιατί ήθελαν να ζουν ελεύθεροι, χωρίς να φοβούνται, χωρίς να εκβιάζονται. Ήθελαν να πάψει να υπάρχει δυστυχία. Το πνεύμα της 25ης Μαρτίου ας γεμίσει τις ψυχές μας. Τα λόγια του ποιητή ας γίνουν φάρος και οδηγός μας. Ξύπνα καημένε μου ραγιά, ξύπνα να δεις ελευθεριά. Ζήτω 25 Μαρτίου 1821. Ζήτω η Ελλάδα μας. Για το Δήμο Ελασσόνας, ο Αντιδήμαρχος κύριος Βαρσάμις Μεχτιάδης. Για την Δημοτική Κοινότητα Τσαριτσάνης, ο Αντιπρόεδρος κύριος Χατζιαθανασίου Λάζαρος. Εθνική Αντίσταση. Γυμνάσιο. Δημοτικό Σχολείο και Νηπιαγωγείο. Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων του Γυμνασίου. Σύλλογος Γονέων και Κηδεμόνων Δημοτικού και Νηπιαγωγείου. Σύλλογος Γυναικών. Μορφωτικός Σύλλογος. Εξοραϊστικός Σύλλογος. Αθλητικός Όμιλος Οικονόμος. Σε γνωρίζω από
την όψη που με διαμετράει τη γη. Απ' τα κόκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αντριωμένη χαίρο χαίρο ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χαίρο χαίρο ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη